Στους δρόμους της Λευκωσίας, τα παλαιά εγκαταλελειμμένα κτίρια είναι πολλά. Αρκετά ερήμωσαν μετά την τουρκική εισβολή. Τα σημάδια του χρόνου είναι εμφανή. Η πρόσφατη σεισμική δραστηριότητα στην ευρύτερη περιοχή γεννά φόβους για το τι θα μπορούσε να συμβεί σε περίπτωση μιας ανάλογης δόνησης στην Κύπρο. Κάθε 2 ή 3 χρόνια πρέπει να συντηρούνται οι τείχοι, γιατί είναι ένα κτίριο που έχει ακόμη ζωή. Αν αυτό δεν συμβεί, τότε η κατάσταση χειροτερεύει. Ιδιαίτερα όταν υπάρχει διαρροή, ο χειρότερος εχθρός αυτών των κτισμάτων είναι το νερό. Όταν το νερό μπαίνει μέσα, προκαλεί σοβαρή ζημιά. Κάποια από τα κτίρια που έχουν καταρρεύσει μετατρέπονται σε χώρους στάθμευσης αυτοκινήτων. Ο Σάββας Λουκά διατηρεί εδώ και χρόνια το κρεοπωλείο του στην Παλαιά Πόλη. Λόγω βροχόπτωσης κατέρευσε το 2019 το κτίριο που βρισκόταν απέναντι από το μαγαζί του. Ήταν πάρα πολλά τα νερά που έκανε εκείνη τη χρονιά. Φύγαμε από εδώ, ειδοποιήσαμε την πυροσβεστική ότι είχε κάποιο πρόβλημα. Ήρθαν, έκοψαν το δρόμο όσο μπορούσαν εδώ. Το πρωί που ήρθαμε τα είδαμε όλα κάτω. Πάνω από 6.350 κτίσματα έχουν κριθεί διατηρητέα και προστατεύονται ως κομμάτι της πολιτιστικής κληρονομιάς του νησιού. Οι ειδικοί εκτιμούν πως πρέπει να δοθούν περισσότερα κίνητρα κατά τη συντήρηση αυτών των κτηρίων. Δεν πρόκειται μόνο για ζήτημα ασφαλείας, αλλά και για τη διατήρηση των δεσμών με το παρελθόν.